περισσότερο. Τα περισσότερα από αυτά που ήθελα να πω με κάλυψε ο προηγούμενος. Η προσπάθεια των πιστωτών της Ελλάδας, ειδικά των Άγγλων και των Γάλλων, οδήγησαν στον Αττική πόλεμο του 1896. Ο Κάιζερ Βίλχελμ, πρωταγωνιστώντας την οικονομική επίθεση κατά της Ελλάδας, προσπάθησε να αποκομίσει οικονομικά ωφέλη υπέρ της Γερμανίας. Η ιστορία επαναλαμβάνεται. Αποτελέσματα ήταν μέχρι την υπογραφή της ανακοχής ο τουρκικός στρατός να φτάσει μέχρι το χωριό εδώ πέρα 5 χιλιόμετρα πριν τη Λαμέτ του Ταράτσα και να επιβληθεί στην Ελλάδα ο έλεγχος της Διεθνούς Οικονομικής Επιτροπής, όπως υπόθηκε πριν λίγο. Η Επιτροπή αυτή έλεγχε τα έσοδα της Ελλάδας και φρόντιζε να παίρνει αμέσως και πρώτη το τοκοχρεωλήσιο που αναλογούσε στους ξένους. Με τα λίγα που απέμειναν έπρεπε να καλυφθεί ο κρατικός προϋπολογισμός, ό,τι προβλέπει και το Μνημόνιο 2. Επικεντρώνοντας σε όλα αυτά τα οποία ακούσατε, ήθελα να σας καλέσω να σταματήσετε να τρομάζετε, εάν δυνατόν να αφήσετε τα αυτιά σας στη τηλεόραση και έχοντας σαν φρόνημα και σαν πηξίδα ότι ουδέποτε καμία ξένη δύναμη δεν βοήθησαν αυτόν τον τόπο, να πάτε με ηρεμία να ψηφίσετε για το καλό της πατρίδας. Η Γερμανική Αυτοκρατορία, η Οθωμανική Αυτοκρατορία και τις δύο φορές που προσπάθησαν να υποτάξουν όλη την Ευρώπη, από την Ελλάδα την πατήσαν. Και τώρα έρχεται πάλι η ώρα.